Σαλόνικα! Συγγνώμη, τώρα μας ήρθες. Τώρα Klein Mind, με συγχωρείς, μία ώρα σε παρακαλάμε, δηλαδή έκανες όλο. Δηλαδή... Δεν σε γουστάρει μάλλον. Ενώ εγώ... Εγώ, δεν έχω πρόβλημα. Όχι, για τον έτσι σου λέει, όχι για μένα ο Δημήτρης. Τι, δεν είναι έτσι σου. Τι τον χώρισες τώρα. Δεν μου... Φίλοι είσαστε. Είσαστε φίλοι. Φίλοι είσαστε με το Βαλεγαράκι. Ωραία, λοιπόν. Γιατί αυτός μου έλεγε να πούμε ότι σου κάνει τρυφερό έρωτα. 6, 9, 6, 7. Μυστικά που μου έλεγε. Σημείωση. Δηλαδή δεν κατάλαβα και εσύ αφού είσαι φιλεναδίτσα, κάτσε κάτι να το χειριστώ εγώ αυτό τώρα. Συγγνώμη, εσύ είσαι που φιλεναδίτσα, τι δουλειά έχεις με τον παλικάρι, να βγεις με τις φιλεναδίτσες σου. Δεν πειράζει, να πας να ακούει τα πάολα με τις φίλες σου, θα πούνε. Αν δεν θέλεις πάολα και βρήκες το φουκαριάρι εκεί, για ποιο λόγο το κουβαλάς. Του υπόσχεσαι σεξουλίνη σεξουλό για να σε μεταφέρει με αυτοκίνητο. Τι δηλαδή σοφέρ, ο σπόνσορας πλήρωσε το εισιτήριο για τα Μοσκούμπρια δηλαδή. Μόνοι σου πλήρω... Κάντε λίγο ησυχία, να ακούσουμε τον άνθρωπο. Αυτό το κορίτσι το αγαπάω μέσα από τη ψυχή μου. Τζέρι Σπρίγκερ η φάση. Είμαι σε πολύ δύσκολη θέση. Πραγματικά όλο το βράδυ κοιμήθηκα. Η καρδιά μου έτρεμε τόσο δυνατά. Αυτό το κορίτσι είναι τα πάντα για μένα. Εδώ και μια εβδομάδα δεν είμαστε μαζί. Όλοι κάνουμε λάθη. Σαν άντρες, σαν γυναίκες, όλοι κάνουμε κάποια λάθη. Εγώ είμαι αλάθητος. Τέρμα. Ενώπιον σας εδώ, ζητάω να με συγχωρέσει για τα λάθη που έχω κάνει. Θέλω μια ευκαιρία. Ο Γιονής, μαδαφάκα, ο Γιονής! Έχει συνέχεια. Λοιπόν, ένα πράγμα θέλω να σου πω. Μπορώ να νικήσω όλες τις δυσκολίες της ζωής και να κατακτήσω τον κόσμο με το ένα χέρι. Φτάνει να μου κρατάς το άλλο εσύ. Λοιπόν, και επειδή για τις κυρίες το λέω προσωπικά, κυρίως για τις γυναίκες το λέω, επειδή νομίζετε και έχετε δίκιο ότι είμαστε μόνο λόγια πολλοί άντρες. Βρε άνθρωπε, μισό λεπτό, κάνε τη... Μην απευθύνεσαι εδώ στο κορίτσι ρε φίλε, έχει τρομοκρατηθεί. Το κορίτσι έχει κάτι special. Κάνε τη δουλειά σου, άντε, μην ασχολείσαι. Και επειδή τα πολλά λόγια... Χώνει παιδιά, χώνει χέρι στην τσέπη παιδιά, να το. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Χώνει χέρι στο τσεπόνι, μαλαφάκα. Λέω να προχωρήσουμε σε πράξεις. Τι άλλο θέλετε ρε μαλλούχοι. Θα ήθελα μία δεύτερη ευκαιρία. Θα ήθελα να σε κάνω ευτυχισμένη. Θέλω να σε κάνω ευτυχισμένη. Θέλω να σου δώσω ό,τι θα σου δώσει κανείς. Ποιος σας το έκανε αυτό για σένα εδώ πέρα? Εντάξει, κάνε ό,τι είναι να κάνεις γιατί έχουμε και συνέχεια όμως. Κάνε τη δουλειά σου σβέλτα, on the σβέλτο tip. Έλα ρε κούρα! Και έφυγε! Και έφυγε! Έλα εντάξει, μη ξηγέσαι ρε μανταμίτσα, το ξηγέται το παλικάρι. Θα ήθελες να ξαναβρούμε επίσημα. Παιδιά, ούτε στην Ανίτα πάνε τα παλιά χρόνια. Τώρα καταλαβαίνω πώς αισθανόταν η Ανίτα. Σωστά. Και η Γιούλη Λιοπούλου που κάνει εκείνη ένα παρόμοιο. Αριστούργημα, παιδιά, αριστούργημα. Αυτά γίνονται μόνο στη Θεσσαλονίκη. Αριστούργημα. Και με την ευκαιρία καρτάσι από τα βόρεια, τα χέρια ψηλά! Όλη η Ελλάδα μιλάει για Σαλόνικα! Καρτάσι από τα νότια, τα χέρια ψηλά! Όλη η Ελλάδα μιλάει για
Σαλόνικα. Καρτάσια από τα βόρεια, τα χέρια ψηλά. Όλη Ελλάδα μιλάει για Σαλόνικα. Πάμε. Καρτάσια από τα βόρεια, τα χέρια ψηλά. Όλη Ελλάδα μιλάει για Σαλόνικα. Αδέρφια από τα βόρεια, τα χέρια ψηλά. Όλη Ελλάδα μιλάει για Σαλόνικα. Καρτάσια από τα βόρεια, τα χέρια ψηλά. Όλη Ελλάδα μιλάει για Σαλόνικα. Αδέρφια από τα βόρεια, τα χέρια ψηλά. Όλη Ελλάδα μιλάει Σαλόνικα. Όταν ανέβηκα Κάλια από την φορά Θεσσαλονίκη. Δεν είχα μια γραφή για να πληρώσω τον νίκη. με εκείνο το κουτσούρι, ταξίδι 10 χρόνια. Μέχρι από τον πίσω και Να κάνει πεπόνια. τότε το 90 μιλούσα για hip hop και μου λέγαν όλοι φίλε το ρίξε στο σώριο. Μα τόσα χρόνια πέρασα και ο έρωτας μεγάλος. Πώς λέει οι ποιητές. Σαλόνικα ο Κάλλος. Τα live μας εκεί, πάντα εκρηκτικά. Και τα παιδιά υποστήριξη και έξω καρδιά. Δεν γίνω γραφικός και πόδια το φαΐ. Ούτε αυτά που λένε για χωρικροτική. Απλά πηδαράκο περπατώ στη τσιμισκή. Κι όλοι μου καλογερούσαν δικό τους παιδί. Στις σχέσεις αμέλο και μη μπάρα καλά βαριάρα. Κάμα τα παιδιά. Πλατεία Αριστοτέλου σε πλατεία και λαδάδικα. Πόγανα Μαρίνου, έψαχνα τα δισκάδικα. Freestyle rock και spray. Αρτίστες του δρόμου με όπλο το σπρέι. Πολλά χαμογελώ στο φίλο μου το κέσαρα. Για τη σωστή κατάσταση λίγο και εγώ να ποσαρά. Πάμε και για ψηλά όλοι, πάμε. Κατάρτια από τα βόρεια μιλάει ψηλά. Όλη Ελλάδα μιλάει για Σαλόνικα. Κατάρτια από τα βόρεια μιλάει για ψηλά. Όλη Ελλάδα μιλάει για Σαλόνικα. Κάτσε από τα βόρεια τα χέρια ψηλά. Αδέρφια από τα νότια τα χέρια ψηλά. Κάτσε από τα βόρεια τα χέρια ψηλά. Όλη η Ελλάδα μιλάει για Σαλόνικα. Όλη η Ελλάδα μιλάει για Σαλόνικα. Κάτσε από τα βόρεια τα χέρια ψηλά. Όλη η Ελλάδα μιλάει για Σαλόνικα. Από τα νότια τα χέρια ψηλά. Όλη η Ελλάδα μιλάει για Σαλόνικα. Thank you. Καλά τέτοιο σοου. Απορώ τι να έγινε αυτό το Για παλικάρι πες καλέ τώρα. μου. Πάει. Έλα, εντάξει, όλα καλά. Δέχθηκε. Έφυγε. Εντάξει, χονδρό. Τρύπα Πάρε κρού, που τρύπα θα. κρού θα είδε το παλικάρι. Τρύπα κρού live Σαλόνικα. Να τους φέρουμε, πού θα πάει. Να σε καλά, ρε φίλε. Φέρουμε. Κοίτα το ματιά κατάδεκτη. Της έκανε πρόταση να έχουμε εδώ στο stage των ημισκομβρίων. Κανάς άλλος έχει. Θα κάνει καμιά πρόταση. Τίποτα άλλο δεν έχετε. Τίποτα άλλο, κανένα οικογενειακό πρόβλημα. Καμιά μανούρα στο σπίτι, καμιά μανούρα με την κόμενα. Τίποτα έχετε. Να δυνατήσει κανένας τίποτα. Έχετε τίποτα κανένα ξεδοντιάρι πατέρα, ξέρω να σας τρώει τα λεφτά και είναι αλκοολικός και τέτοια, ξέρω. Να το λύσουμε εδώ. Ό,τι θέλετε, το Ας στήσουμε 3 καρέκλες. Ρε παιδιά να τα λέμε, ας πούμε. Λοιπόν. Σας. DJ Tyler, παιδιά. Είναι ο υπεύθυνος για τη μουσική του Σαλόνικα. Ευχαριστώ, ρε Κώστη. Να σου πω, πάρε τον Tyler και πήγαινε στο καμαρίνι να αγκαλιαστείτε. Μαλάκα πάμε να κάνουμε. Καθίστε με λίγο εδώ. Γάμος. Παιδιά, σας παρουσιάζω με περηφάνεια το πρώτο κλουμπ από τη Βόρεια Λέγκα που ανήκει στην Εμείς Peace Entertainment, την αγάπη σας στους SMA. DJ Space στα πλατά. Disaster! Είστε καλά! Όχι, είστε καλά! Έτσι, μπράβο. Η Μισκούμπρια, κυρίες και κύριοι, την αγάπη σας κάτω εδώ χειροκρότημα! SMA.